Θέλω να πίνω, να μην φάω. Θέλω να πίνω, για σένα π' αγαπάω. Θέλω να σπάω. Λιώμα ο μικρός. Για σένα. Πάρη! Μαμά, κούλα. Πάρη, πάλι πιωμένος είσαι. Μπορείς να μου πεις μέχρι πού θα φτάσει αυτή η κατάσταση? Ξέρεις πολύ καλά ποιος με οδήγησε σε αυτή την κατάσταση. Πάρη μου, άκουσε με, παιδί μου. Άσε με. Πάλι ξεβάφω γαμώτη μου. Πάρη, είμαι γυναίκα του πατέρα σου. Δεν μπορείς να το καταλάβεις αυτό? Κι εγώ είμαι ο πατέρας του παιδιού σου. Εσύ δεν μπορείς να το καταλάβεις αυτό. Πατέρας του ίδιου μου του αδερφού. Τι φόσκολος και μαλακίες. Σ' αγαπάω τόσο πολύ που είμαι διατεθειμένος να φτάσω και στο φόρο για να σε κάνω δική μου. Τι συμβαίνει? Πάλι Λιώμα είναι ο μικρός. Εσένα, παιδί μου, για να βάλεις μυαλό σου χρειάζεται ένας γερός γάντος ξύλο. Αλλά βέβαια, ποιος αδειάζει να στο δώσει? Οι απειλές σου δεν περνάνε σε μένα, γεροβενιέρη. Είμαι αρκετά όριμος και έχω τη συνέστηση των πράξεών μου. Η μοίρα θέλησε να μας παίξει αυτό το σκληρό παιχνίδι. Μας έβαλε να αγαπήσουμε την ίδια γυναίκα. Αλλά να δούμε στο τέλος ποιος θα είναι ο νικητής. Τηλεφώνησε τώρα και πάρε θέση σε αυτό το μεγάλο δίλημμα. Γιατί σε αυτή την ταινία εσύ αποφασίζεις. Τώρα τα θες αυτά και τα λες ή σου ξεφεύγουνε? Γεροκόφτο, ως εδώ και μη παρέκει. Για πρόσεξε τα λόγια σου, τσόγλανε, γιατί... Γιατί θα σε φοβηθώ?